Περάστε κύριε, μην χάσευες, γιατί είναι... δεν είναι για... Τώρα θα το ρίξετε, Ναι. εσύ θα το πετάξετε. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Τόστα! Το ρίξεις τι θα μείνει και Ναι, μωρέ, έχεις θα μείνει αφήσει. και θα... Α, είσαι άπης, έτσι. Έχεις αφήσει. Αυτό είναι το Δήμου τώρα. Το είναι δημόσιο κίνδυνο. Όχι, το κτίριο. Όχι, δικό μας είναι. Άδικος είναι. Πάντως είναι πάρα πολύ καλό. Ναι, είναι δημόσιο, ναι, είναι τόσο καιρό. Αυτό είναι επικίνδυνο. Καλύτερα να πέσει, θα πέσει προς τα μέσα ή έξω. Μέσα. Γιάννη! Από εδώ! Για δες! Είναι τα αυτοκίνητα και έξω να πέφτει, αλλά είναι τούτο εδώ. Άμα δεν ήταν αυτό, ας έπεφτε και έξω. Είναι αυτό το αμάξι τώρα. Άμα έπεφτε, Είναι εδώ, και θα ακριβώς, έπεφτε ναι εδώ. ρε γαμό το κεράτο. Αυτό είναι που το έχει αράξει. Γιάννη, αν τόσο δυνατά φεύγει. Φεύγει. Προς το μέρος.